Προσοχή! Οι 5 χειρότεροι έκπτωτοι άγγελοι θα μαθευτεί σύντομα, θα τα δείτε στην τηλεόραση. Στο διαρκώς εξελισσόμενο τοπίο του σύγχρονου κόσμου μας, όπου οι πληροφορίες ρέουν ελεύθερα και το αόρατο συχνά βρίσκει το δρόμο του προς το προσκήνιο, υπάρχει ένα επίγον μήνυμα που πρέπει να αντυχήσει στις καρδιές των πιστών. Σήμερα θα σας αποκαλύψω την αλήθεια πίσω από τους 5 χειρότερους έκπτωτους αγγέλους, των οποίων η παρουσία σύντομα θα γίνει γνωστή και ορατή στις τηλεοπτικές μας οθόνες. Καθώς εμβαθύνουμε σε αυτή τη βαθιά αποκάλυψη, ας αναγνωρίσουμε τα ονόματα αυτών των έκπτωτων αγγέλων, των οποίων η σκοτεινή επιρροή προσπαθεί να διεισδύσει στον ίδιο τον ιστό της κοινωνίας μας. 1. Αζάζελ, ο απατεώνας που σπέρνει διχόνοια και διαδίδει την κακία σαν δηλητηριώδες φίδι. 2. Βελζεβούλ, ο πρίγκιπας των δαιμόνων, ο οποίος παρασύρει τις ψυχές στα βάθη της απελπισίας με την απατηλή γοητεία του. 3. Ο Λεβιάθαν, το διεστραμμένο φίδι του χάους, που προσπαθεί να πνίξει την ανθρωπότητα σε μια άβυσσο αναταραχής και σύγχυσης. 4. Ο Μαμονάς, ο ύπουλος πειρασμός, ο οποίος δελεάζει με τα γήινα πλούτη και τον υλισμό, εκτρέποντας τις καρδιές από το μονοπάτι της δικαιοσύνης. 5. Ο Ασμοδέος, ο σαγηνευτικός χειριστής, που εκμεταλλεύεται τις αδυναμίες μας και επιδιώκει να διαφθείρει την ιερότητα της αγάπης και της αρετής. Στις μέρες που έρχονται, αυτοί οι έκπτωτοι άγγελοι θα επιχειρήσουν να κάνουν γνωστή την παρουσία τους μέσω της διάχυτης εμβέλειας της τηλεόρασης, εκμεταλλευόμενοι το ίδιο το μέσο που συνδέει και επηρεάζει εκατομμύρια ανθρώπους. Η ατζέντα τους είναι μια ατζέντα εξαπάτησης, επιδιώκοντας να διαστρεβλώσουν την αλήθεια, να σπείρουνε σπόρους διχόνοιας και να παραπλανήσουν όσους είναι ευάλωτοι και ανυποψίαστοι. Ως ευσεβείς οπαδοί του Χριστού, δεν πρέπει να υποκύψουμε στο φόβο ή την απελπισία, γιατί η πίστη μας παρέχει τη δύναμη και τη διάκριση να αναγνωρίζουμε τις δυνάμεις του σκότους που μας παρασύρουν. Ας οχυρώσουμε την πνευματική μας πανοπλία, βυθίζοντας τους εαυτούς μας στην προσευχή, τις γραφές και τη σοφία της ορθόδοξης παράδοσής μας. Σε αυτούς τους καιρούς αβεβαιότητας, ας θυμηθούμε τα λόγια του Αποστόλου Παύλου στην Εφεσίους 6:12, διότι δεν παλεύουμε ενάντια σε σάρκα και αίμα, αλλά ενάντια στους άρχοντες, ενάντια στις εξουσίες, ενάντια στις κοσμικές δυνάμεις πάνω σε αυτό το παρόν σκοτάδι, ενάντια στις πνευματικές δυνάμεις του κακού στους ουράνιους τόπους. Με αυτή τη γνώση, μένουμε σταθεροί, ριζωμένοι στην αδιάκοπη αλήθεια ότι η δύναμη του Χριστού μέσα μας είναι μεγαλύτερη από οποιαδήποτε δύναμη που μπορεί να επιδιώξει να μας παρασύρει. Αγαπητοί αδελφοί και αδελφές, καθώς διανύουμε αυτούς τους δύσκολους καιρούς, ας θυμόμαστε ότι η πίστη μας είναι ένας φάρος φωτός μέσα στις σκιές που πλησιάζουν. Παραμείνετε σε επαγρύπνηση, διότι οι 5 χειρότεροι έκπτωτοι άγγελοι θα προσπαθήσουν να εχμαλωτήσουν και να παραπλανήσουν μέσω της παγκόσμιας πλατφόρμας της τηλεόρασης. Ωστόσο, μπροστά σε αυτή την επικείμενη αποκάλυψη, βρίσκουμε παρηγοριά στην ακλόνητη εμπιστοσύνη μας στην πρόνοια του Θεού. Ας αγκιστρωθούμε στην προσευχή, αναζητώντας τη Θεία καθοδήγηση και προστασία, καθώς στεκόμαστε σταθεροί στην αλήθεια, οπλισμένοι με τη γνώση των ονομάτων των έκπτωτων αγγέλων. Ήθε η χάρη του Κυρίου μας Ιησού Χριστού να είναι με όλους μας, φωτίζοντας την πορεία μας και προστατεύοντάς μας από τις δυνάμεις του σκότους. Μαζί, ας περπατήσουμε στο φως, διαδίδοντας την αγάπη, την αλήθεια και τη μεταμορφωτική δύναμη της ορθόδοξης χριστιανικής μας πίστης. Αμήν, λέγω. Αμήν. Πατέρας Ευθύμιος, αναπληρωτής εφημέριος Αγίου Κοσμά.